Ναι. Του καραβός ή μόνο τυφλώνες. Πάμε μόνο τυφλώνες. Για να γίνει και μετά. Καλή σάκρη να μην πάρει κάμερα. Κάνε μας, λέει και μας κιόλας. Τώρα βάζουμε τεφλόν. Υγροτεφλόν. Μισή σύντα τεφλόν ιταλικής προέλευσης. Τη μισή σύντα αναλογεί γύρω στις 14 στροφές. Είμαστε από μέσα ήδη. Προσεκτικά κόβουμε την άκρη, τοποθετούμε το τεφλόν στη θέση του. Και το τεφλόν που το έβαλες δηλαδή, μας είπες. Όχι. Πού το τύλιξες. Στο δάχτυλο. Στα πάση. Τυλίγουμε από πίσω προς τα μπροστά, ώστε το τεφλόν να μην το φτύσει που λέμε μετά. Γιατί άμα δεν το πιάσει μπροστά, λυπάμαι που το λέω, αλλά τον έτσι. Δεν θα το κόψω εγώ αυτό το πράγμα. Μπορεί τώρα να το κόψει, δεν είναι αυτό. Εδώ βιδώνουμε προσεκτικά. Αυτό τι εργαλείο. Ορίστε. Τι εργαλείο. Είναι Knipex. 25 ευρώ, είναι το μεσαίο του μέγεθος. Βασικά δεν είναι ακριβώς το μεσαίο, έχει... Έλα, άλλαξε σελίδα. Άλλαξε σελίδα της μερούλας. Είναι μερούλα. Λοιπόν, άρχισε την πάρα να μην κάνουμε. Εγώ. Το άλλο έσκασε. Εξαριστεράκι έγινε. Έχουμε και... Δεν έχω κατεβιδάκι. Διάβασε το εξαριστεράκι ανοιχτό. Δεν το πιστεύω. Κάντο σε παρακαλώ, Ευαγγέλη. Όχι, αυτό που άνοιξε το εξαριστεράκι ήταν καλό γιατί έπρεπε να βάλει τον αέρα να την εγκατάσταση. Σάκη, πάω πάρω ξύλο. Δώσε Γιωργάκη, άνοιξε τη βάνα. Άνοιξε Γιωργάκη να δω τι έκανα εδώ. Σε ώρα θα γίνω. Έλα, ένα ψηφιαλάκι. Το καλό ήρθες. Έχουμε 3,8 μπαρ. Πού είδαμε αυτό. Τι? Ούτε 4. Πού το είδαμε. Δεν έχω. Καλά, να πάει για να σου κάνω. Τι όλοι. Πού πάει καλέ. Δεν έχω. Εγώ κάνε το σνάκι, παρακαλώ. Κάνε το σνάκι. Θα το όχι, όχι, πρόκειται στο πιάστα. Έλα ρε, κάψω να μου δω. Γιατί, είναι φλόγος. Για να ρε. Όχι ρε, Ξεπατώθηκε. πάνω θέλει να κάψουμε χώρους. Πιο κάτω ρε. Στη βάνα. Τέλειο. Και τώρα να κάνουμε και ένα μπάνιο. Κοιτάει ωραία. Τέλεια.